Άλλο, λοιπόν, σήμερα θα δείξουμε το πώς κυκλοφόρησαν στην Ελλάδα τα 4 συγκεκριμένα παιχνίδια Sonic. Είναι το πρώτο βίντεο για Sonic για το PlayStation 2 που κάνω. Θα γίνει και ένα άλλο μελλοντικά. Λοιπόν, αυτό θα ξεκινήσουμε με το Sonic Riders. Λοιπόν, εδώ είναι το παιχνίδι του PlayStation. Δεν έχει κάτι φοβερό. Κλασικό CD όπως έχουμε μάθει. Εδώ είναι το εγχειρίδιο οδηγιών, ένα αρκετά μεγάλο εγχειρίδιο οδηγιών σε διάφορες γλώσσες κιόλας. Όχι, βασικά μόνο στα αγγλικά είναι. Όχι, είναι σε διάφορες γλώσσες εν τέλει. Εδώ είναι διαφημιστικό από τη Sega, τι παιχνίδια έχει βγάλει για το PlayStation 2. Ό,τι έχει βγάλει από τη Sega, με διάφορα του Sonic Riders. Πληροφορίες εδώ πέρα, πληροφορίες για το κάθε ένα παιχνίδι, πόσοι παίκτες παίζουν στο κάθε παιχνίδι, αυτά. Σχετικά για το Sonic Riders. Τώρα το Sonic Riders Zero Gravity. Αυτή εδώ είναι η θήκη. Λέει DVD.com. Εδώ πέρα που λέει τον τίτλο. Πάνω κάτω δεξιά αριστερά όπως έχουμε πει και σε άλλα βίντεο. Αυτό εδώ είναι το παιχνίδι. Εδώ πάλι το κλασικό βιβλιαράκι που πάντα έβαζαν σε διάφορες γλώσσες. Εγχειρίδιο οδηγιών. Λοιπόν, ένα ακόμα που έχουμε βγάλει είναι το Shadow the Hedgehog. Αυτό. Για κάποιο λόγο δεν ανοίγει το συγκεκριμένο τόσο εύκολα. Αυτό εδώ είναι το παιχνίδι. Εδώ πέρα ρυθμίζει το Riders. Το αγγλικό εγχειρίδιο οδηγιών. Εδώ πέρα πάλι είναι για τη Sega, διαφημιστικό, με ακριβώς τα ίδια πράγματα. Μην το ανοίξω πάλι, δεν χρειάζεται νομίζω. Το άνοιξες. Αυτό από ό,τι βλέπουμε είναι σε καλύτερη κατάσταση από το άλλο που έχω κρατήσει. Και αυτό εδώ είναι το Sonic Unleashed. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το κουτί του. Αυτό εδώ είναι από μέσα το παιχνίδι, από πίσω το CD. Και εδώ είναι το εγχειρίδιο οδηγιών σε διάφορες γλώσσες. Σχετικά για τα 4 συγκεκριμένα Sonic που έχουν κυκλοφορήσει στην Ελλάδα, αυτά. Τέλος.